βλέπεις ένα παλιό προπονητή του ΠΑΟΚ? Δεν θυμάμαι εγώ καλά αν είχε επιτυχία ή όχι ο Αμπέλ Μπράγκα στο ΠΑΟΚ να γίνει πρωταθλητής στη Βραζιλία. Πρωταθλητής. Δηλαδή, σούπερ πρωταθλητής. Είναι ο άνθρωπος που πάει στη τρίτη, νομίζω, τρίτη τελικό όχι ο Μπράγκα. Ο Αμπέλ Φερέιρα. Ο Φερέιρα. Μπράγκα είναι άλλο. Είναι φίλος. Μιλάμε. Καλός άνθρωπος. Το γνώρισα στο μαγαζί βέβαια, στη Θεσσαλονίκη. Καταπληκτικός άνθρωπος. Ένας από εμάς. Πολύ ωραίος στις συζητήσεις, πολύ άνετος. Προφανώς, Μάρτσο, δεν εγκληματίστηκε όπως θα έπρεπε ή δεν είχε το χρόνο του ή δεν ήταν έτοιμο ακόμα. Δεν ήρθε άγνωστος εδώ. Ήρθε από μια ομάδα από την Μπράγκα. Η Μπράγκα, αν θυμάστε στην εποχή του, στην Ευρώπη, έκανε πολύ σημαντικά βήματα. Ναι. Ωραία. Και δεν ήρθε άγνωστος. Ήρθε με περγαμηνές. Δεν εγκληματίστηκε. Δεν πήρε την πίστοση χρόνου που θα έπρεπε. Και εγώ πιστεύω αυτός ήρθε με το ΠΑΟΚ πρωταθλητής. Έτσι. Μετά που είχε πάρει το double, πιστεύω, ήρθε ο Αμπέο. Ναι, είχε πίεση. Και είχε μια πίεση. Η ομάδα πήγε καλά και πήρε το πρωτάθλημα αίτητη, χωρίς να χάσει αγώνα. Οπότε και ήρθε στην επόμενη χρονιά και ο κόσμος είχε μια απέτηση. Εκεί που είναι τώρα δεν έχει πίεση. Περισσότερο από ό,τι είναι εδώ. Αλλά αυτός ήταν τυχερός εκεί, πιστεύω. Γιατί του κάτσε την πρώτη χρονιά. Του κάτσε την πρώτη χρονιά. Ναι, έχεις δίκιο. Του κάτσε έτσι τυχαία, πήρε ένα Λιμπερταντόρες εκεί. Και άρχισε ο κόσμος να ξέρεις. Πάντως είναι πολύ ωραίος. Τον έχετε γνωρίσει προσωπικά? Όχι. Είναι πολύ ωραίος. Αν ήμασταν εδώ τώρα παρέα, θα μιλούσαμε άνετα για όλα τα θέματα. Είναι καταπληκτικός. Είναι ωραίο και εκεί στη Βραζιλία έχει φτιάξει ένα βιβλίο και έχει δώσει τα λεφτά όλο το βιβλίο σε εταιρείες που έχουν ανάγκη. Φιλανθρωπίες. Είναι ωραίο. Και άλλο. Ο Βραζιλιάνος θέλει να βγάλει τα μάτια του. Συζητείται ακόμα, δηλαδή. Χάνει ένα αγώνα εκεί και όπα. Να φύγει ο Αμπέο, Έχει πάρει πάνω από 10 τίτλους εκεί. Είναι δύσκολα, εκεί είναι άστα. Η Παλμέρας πιστεύω μπορεί να έχει 20 εκατομμύρια φιλάθλους. Ο καθένας εκεί έχουν δίπλωμα προπονητής. Να το ξέρει. Και εδώ. Εδώ δεν έχουν. Εκεί μαζί με το πιστοποιητικό γέννηση βγαίνει το δίπλωμα προπονητή στη Βραζιλία. Και εδώ και παίρνει το πιστοποιητικό γέννηση και το δίπλωμα προπονητή. Εσύ φαντάσου στο εστιατόριο πόσοι δεν πηγαίνουν εκεί να μιλάνε για ποντόσφαιρο και να λέει αυτός δεν κάνει. Στο καφενείο να δεις την ώρα που βλέπουν τον αγώνα. Χαμός γίνεται. Δηλαδή, εγώ σταμάτησα να πάω στο ποντόσφαιρο γιατί εγώ πήγαινα πάντα στα VIP λόγω τους ποντοσφαιριστής. Είμαι εγώ εδώ και ο Ζωβάνι προσπαθεί να κάνει μαλάκα έτσι αλλιώς και εγώ δίπλα τη γυναίκα του Ζωβάνι και ο άλλο μαλάκα το σηκώνει, μαλάκα το κατεβάσει, εγώ λέω πώς. Και ξαφνικά ο Ζωβάνι κάνει μία έτσι, κάνει ένα εγώ αγάπη μου και έτσι, σ' αγαπάω η όλη τη ζωή, παιχταρά μου. Τι έξυπνο είναι αυτό. Αυτό είναι εδώ. Αυτό είναι φίλατρο. Είναι και εκεί αυτό. Ή μόνο. Πλακώνουν στο ξύλο και όλα δηλαδή. Και όχι μόνο οι φίλατροι, και οι σχολιαστές και ο speaker. Μαλώνω. Σήμερα δεν είναι αυτό σε καλημέρα. Κάνει μια ενέργεια, βάζει ένα γκολ, λέει πάλι καλά που ήταν αυτός εδώ σήμερα στον αγώνα. Όχι. Απλά εγώ είμαι speaker. Οκ. Έχει ένα αγώνα Βάσκο και Φλαμέγκο. Εγώ είμαι Βάσκο. Οκ. Γκολ του Φλαμέγκο. Γκολ του Φλαμέγκο, εντάξει. Περνάει από 5 λεπτά γκολ του Βάσκου. Γκολ! Του Βάσκου!
βλέπουμε άλλο αγώνα. Τρελός είναι ο άνθρωπος. Ναι, ο speaker ξέρεις, είναι... Φοράνε και μερικοί, δεν ξέρω αν είναι εδώ έτσι. Και εδώ κάπως έτσι είναι. Είναι τρέλα, είναι για τρελούς το ποδόσφαιρο. Ναι, αλλά μας αρέσει. Μας αρέσει. Είναι αυτό το λαϊκό το άθλημα, το οποίο μπορείς να βγάλεις όλα αυτά. Και εσύ υποστηρίζεις μια ομάδα τα οποία είχα την ευκαιρία να πάω να παίξω πολλές φορές εκεί και ο κόσμος του ΠΑΟΚ είναι, πιστεύω, εσύ είχες την ευκαιρία να παίξεις πολλές φορές με τον ΠΑΟΚ, αλλά εγώ ξέρω ότι με όποια ομάδα έπαιζες απέναντι στον ΠΑΟΚ, πάντα τα περισσότερα γκολ τα βάζεις στον ΠΑΟΚ. Έτυχε να γίνει αυτό. Έτυχε. Και δεν με πήρανε ποτέ. Εσείς οι παλιοί έπρεπε εκεί. Κάθε γκολ που έβαζα να ένα συμβόλαιο να δώσουν στο κλείσι. Ενημερωμένο ήρθε. Τι ενημερωμένο, αφού το ζούσα. Αφού το ζούσα. Το μαλάκα. Φίλος μας καλά, έχει βρήσει πολλές φορές. Έχει πάρει όλο το σκάουτ. Μετά το μάτς, αυτοί που ερχόταν στο μαγαζί και μου λέγανε ο φίλος σου τι έγινε με το φίλο σου, πάλι. Ναι. Τι να πω εγώ τότε. Έτυχε, δεν ξέρω γιατί. Και εσύ πάντα μαζευόταν πολύ οι παλιοί άσους του ΠΑΟΚ. Εγώ το θυμάμαι αρκετούς εκεί. Εκεί είμαστε μια οικογένεια. Είναι να ωραία. σου πω μια ιστορία αλλά τώρα εδώ. Και ο κόσμο του Άρης. Και του Ηρακλή και του Άρη. Όλοι. Ο πρόεδρος του συγχωρεμένος του Ηρακλή, ο Θοδωρίδης, ο Πέτρος. Και δικός σου φίλος. Θα σου πω μια ιστορία τώρα που λίγοι ξέρουν. Πολλοί τα έχουν δει, αλλά λίγοι ξέρουν. Γιατί τότε έπαιζα στη Λάρισα εγώ. Είχα έρθει πρώτα στη Καλαμαριά, μετά πήγα στη Λάρισα. Και ήμουν πολύ μικρό σε ηλικία. Έτσι. Από τη Λάρισα δεν πήγες στο Παναθηναϊκό? Ναι, μετά. Και μετά Ξάνθη? Μετά Τουρκία, μετά πήγα Ξάνθη. Και είχα ένα πρόβλημα τότε που έπαιζα στη Λάρισα. Ήμουνα στη Θεσσαλονίκη μια βόλτα. Γιατί κάποιοι λένε ότι έβγαινα έξω πολλές πολύ όταν ήμουνα μικρός. Έτσι λένε, κατάλαβες. Αλλά... Και είχα ένα πρόβλημα με έναν αστυνομικό εκεί που με σταμάτησε, που έξω, νύχτα μετά, λέει ότι είχα πιει. Έτσι λέει ο αστυνομικός. Και μου λέει... Να του κάνουμε μήνυση. Ναι, ψέματα ήτανε. Και λέει... ο Κλέιτον είναι. Και έρχεται ο άλλος και τι μου λέει. Αν είχες έρθει στο ΠΑΟΚ θα σε είχαμε αφήσει να πει. Και με κρατήσανε εκεί, με πήγανε στο τμήμα, ξέρεις, για αλκοτές και όλα αυτά. Και μου είπε, λέει, αν είχες έρθει στο ΠΑΟΚ... Έπρεπε να πεις ότι ήμουν σε ραντεβού για να έρθω στην ομάδα. Γι' αυτό ήρθε εδώ Θεσσαλονίκη, αλλά δεν μου ήρθε στο μυαλό αυτό το πράγμα. Πόσο είναι εντάξει, το έκανα για πλάκα βέβαια, αλλά ξέρεις ότι η αγάπη που με τον κόσμο, με την ομάδα. Είναι μεγάλο διαβατήριο ο ΠΑΟΚ. Ειδικά στη Θεσσαλονίκη είναι πολύ μεγάλο διαβατήριο ο ΠΑΟΚ. Όχι, είναι μεγάλη ομάδα, τελείωσε. Όπου και να γίνει και στην Κρήτη να είσαι, μεγάλη ομάδα. Ένα χρόνο να έχεις παίξει στον ΠΑΟΚ. Μετά για μια ζωή ανήκεις εκεί, κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή ανοίγουν οι πόρτες, ναι. Μιλάς διαφορετικά. Είναι όλα αλλιώς. Όχι, αλλά ο Κλέιτον ανήκει στους λίγους ποδοσφαιριστές που είναι καλοδεχούμενο παντού. Δηλαδή, γιατί δεν έχει δώσει αφορμές. Αυτός ο Ζωβάνι, δηλαδή, αυτός το ζητάνε αυτόγραφο φίλο της ΑΕΚ, του Ολυμπιακού. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Δεν πρέπει να τα ισοπεδώνουμε και όλα. Τώρα, αυτοί οι παίκτες που έχουν αγωνιστεί εδώ στη χώρα μας είναι τιμή για την Ελλάδα. Αυτός και ο Γιωβάνι και πολλοί άλλοι, ο Λούτσι. Είναι τιμή για την Ελλάδα που παίξαν αυτοί οι παίκτες εδώ. Είναι πολύ μεγάλοι ποδοσφαιριστές. Είναι λογικό αυτό που λες. Τους βλέπαμε στην τηλεόραση. Εντάξει, ήταν πολλά τα χρόνια. Πιστεύω, έχουμε αλλάξει κάποιες ομάδες. Μπορεί να ήμασταν αντίπαλοι στο γήπεδο, αλλά έξω από τα γήπεδα. Η συμπεριφορά, εσύ δεν έχεις δώσει δικαίωμα ποτέ να σου λέει, να σου κάνει μια παρατήρηση σε ένα μπαρ.
Ρε άνθρωπε, κατάλαβες, δεν Ναι, έδωσες όχι, δικαίωμα. ποτέ. Και πάντα. μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτό. Πάντα γυρνάω Θεσσαλονίκη, ξέρεις, ήσυχο. είναι ωραία η Ήταν πόλη, ήσυχο. μου αρέσει Καταρχάς, πολύ. εγώ νομίζω ότι αγάπησες και τη Βόρεια Ελλάδα. Μόνο. Στη Δηλαδή, ξανά στη Λάρισα, Θεσσαλονίκη, Στη νομίζω ότι Θεσσαλονίκη έχω κάνει αληθινούς φίλους εκεί, Βέβαια. έτσι. Με έχουν αγκαλιάσει Εδώ τι γιατί... έχεις κάνει. Κοίτα, γιατί ήταν... Εγώ πιστεύω είναι διαφορετικά. Όταν έρχεσαι 19 χρονών από μια χώρα που δεν ξέρεις τη γλώσσα, δεν ξέρεις τίποτα και πας σε μια πόλη σαν τη Θεσσαλονίκη και σε αγκαλιάζουν έτσι, δηλαδή σε βοηθάνε. Έχω πολλά άτομα που με έχουν βοηθήσει. Η Καλαμαριά, όταν ήρθες, νομίζω ότι είχε πάρα πολλούς καλούς παίχτες. Εσύ είχες έρθει μαζί με τον Το Wellington. Wellington και τον. Είχαμε Μπρίτου. 6 Βραζιλιάνοι. όχι. Ο Βέλα, Ο Βέλα. ο Βέλη, ο Ντάβι. Είχαμε και Έλληνες. Ήταν πολύ καλός αυτός. Αυτός κρίμα που δεν Ο πήγε σε μια μεγάλη προπονητής ομάδα. ήταν Βραζιλιάνος τότε. Μια περίοδος τα οποία ήμασταν καλή ομάδα. Δηλαδή παίζαμε καλό, χωρίς να έχει καλές συνθήκες η ομάδα. Έτσι. Προπονητικά αυτά όλα. Θυμάμαι ότι είχατε πάρα πολύ καλούς παίκτες τότε. Και όλοι πήραμε μεταγραφή. Ο πρόεδρος ήταν καλός, έτσι. Ο Σταύρος Παπαδόπουλος. Ο κ. Σταύρος ήταν καλός, πλήρωνε, έφερνε, ήταν visioner. Δηλαδή έβλεπε το ποδόσφαιρο. Αλλά είναι σημαντικό. Ο πρόεδρος πρέπει να είναι άνετος. Και ο κ. Σταύρος ήταν άνετος. Είχε πολλά. Ο Σαββίδης είναι άνετος. Δηλαδή, εάν αυτός λέει θα βάλω 20 εκατομμύρια, είναι απλά να πάρει ένα τηλέφωνο. Δεν είναι να ψάχνουμε τα 20 εκατομμύρια, να φτιάχνουμε ένα προπονητικό κέντρο. Καταλαβες. Αυτό μου έλεγε ο Ασίς, ο αδελφός του Ροναλντίνου. Μου έλεγε ότι το ποδόσφαιρο είναι παιχνίδι για δισεκατομμύριο. Δεν είναι για μιλιονάρια, δεν είναι εκατομμύριο. Είναι για δισεκατομμύριο. Έχω ακούσει, λέει, ότι το ποδόσφαιρο είναι παιχνίδι για... όχι αυτοί που έχουν πολλά λεφτά. Είναι αυτοί που έχουν πάρα πολλά. Αυτά για δισεκατομμύριο. Οπότε... Στέφανο, πάμε τώρα. Τι σου έκανε? Ήσουν εκεί, στη Θεσσαλονίκη, βασιλιάς, αγαπάς την ομάδα σου. Έχεις τους φίλους όλους εκεί γύρω σου, που έρχονται. Την οικογένεια σου ήσυχα εκεί, γιατί είναι ο καθένας στο τόπο του. Σου έστρεφε το μυαλό για να έρθει στην Αθήνα να κάνει μια τέτοια επένδυση σε ένα καιρό που δεν ήταν τόσο καλό. Τι σου ακούμπησε? Θα σου πω. Τρέλα. Πολλά χρόνια, όχι. Πολλά χρόνια τώρα ψάχνω κάτι ακόμη. Γιατί στη Θεσσαλονίκη είμαστε 30 χρόνια. Ένα μαγαζί, το ίδιο μαγαζί στην Πολύχνη, το οποίο είναι μονίμως γεμάτο μαγαζί. Δηλαδή εδώ και 20 χρόνια ζούμε, όσοι είμαστε εκεί στο περιβάλλον, ζούμε την κορυφή. Δεν έχει κάτι πιο πάνω. Δεν μπορείς να... Ούτε έχει δίπλα χώρο να πάρω να μεγαλώσω το μαγαζί, ούτε πίσω. Ναι. Δεν μπορώ να επεκταθώ. Είμαστε εκεί. Είμαι συναισθηματικά δεμένος με το χώρο. Δεν θα τον αφήσω το χώρο αυτόν. Ποτέ. Θεωρώ ότι είναι λάθος μια κίνηση στη Θεσσαλονίκη από την άλλη μεριά της πόλης ή στο κέντρο όσο υπάρχει το μαγαζί της Πολύχνης, γιατί η Θεσσαλονίκη δεν είναι Αθήνα. Εγώ έχω πελάτες από όλη τη Θεσσαλονίκη. Έχω από την Καλαμαριά, έχω από εδώ από εκεί. Αυτούς θα τους στερηθώ αν κάνω και ένα μαγαζί στην Καλαμαριά. Δεν είναι Αθήνα να έχει τόσο κόσμο η Θεσσαλονίκη. Όχι, και η Θεσσαλονίκη σε 20 λεπτά είσαι παντού, σε μισή ώρα, ας πούμε. Λοιπόν, και πολλά χρόνια τώρα ψάχνω κάτι ακόμη το οποίο θα με ολοκληρώσει σαν επαγγελματία. Έχω κάνει ενέργειες, έχω κάνει και ένα μαγαζί στο Μόναχο, στο Έσεν της Γερμανίας, πέσα μετά στον κορονοϊό. Εδώ στην Αθήνα είχα 3-4 προτάσεις πολύ αξιόλογες τον καιρό που έψαχνα μαγαζί. Όταν μπήκα, δεν σας κρύβω ότι όταν μπήκα σε αυτό το χώρο που είμαστε τώρα στην Αθήνα, γιατί ήταν παλιά η Εθνική Τράπεζα, τα κεντρικά του κεραμικού. Είναι 1.600 τετραγωνικά. Όταν μπήκα με τον άνθρωπο της εταιρείας που τον νοικιάζει,
άνοιξε την πόρτα και μπήκα. Του λέω, Κάτι σου χτύπησε. συγγνώμη, λέω, πρέπει να φύγω, έχω ένα ραντεβού στη Θεσσαλονίκη και πρέπει να φύγω. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Μα λέει, δεν θα το δείτε. Όχι, δεν χρειάζεται. Θα σε πάρω τηλέφωνο να το δούμε άλλη στιγμή. Μα τρόμαξα. Όταν μπήκα, τρόμαξα. Δεν πίστευες τι να κάνω, ότι θα αυτό να το κάνω έχει. εστιατόριο. Ναι. Αφού σήκωσα το κεφάλι μου και δεν έφτανε το βλέμμα μου πάνω. Πώς θα το κάνω εστιατόριο. Τρόμαξα. Και λέω, εντάξει, οκ, σε λάθος χώρο ήρθα. Και φεύγω. Ήμουν με τον Δημήτρη μαζί. Με το αυτοκίνητο ξεκινάμε για Θεσσαλονίκη. Οδικός. Έλα που μπήκε το μικρόβιο μέσα και σε όλο τον δρόμο συζητάμε με τον Δημήτρη. Και λέει, ναι, ρε, Δημήτρη, αλλά έτσι, ναι, αλλά έτσι. Όχι έτσι, εκείνο όμως αυτό. Μπαίνουμε στη διαδικασία να αρχίσουμε να επεξεργαζόμαστε το χώρο που μόλις είδαμε. Με το που φτάνουμε Θεσσαλονίκη, λοιπόν, παίρνω τηλέφωνο τον άνθρωπο της εταιρείας και του λέω, να σου πω, κανόνισε την Τρίτη ένα ραντεβού. Να έρθω, θα είμαι άνετος να το δούμε. Εντάξει, μου λέει, αυτό ήταν. Κατέβηκα, το είδα. Το είδες με άλλο μάτι, δηλαδή. Ναι, το είδα με άλλο Όχι, μάτι. αλλά Ξέρεις τι. το θέμα ήταν, επειδή έχω μπει και όταν εσύ μπαίνεις, εσύ θέλει ένα εστιατόριο, αλλά μπαίνεις σε μια Μπες σε μια τράπεζα, τράπεζα. είναι τρομοκρατικό οι αλλαγές που αυτός ναι, πρέπει Ναι. να υπολογίζει τη κουζίνα, τη φούσκα, πού θα περάσει, πού θα είναι το αερκοντήσιο. Εγώ έψαχνα ένα μαγαζί συμβατικό, όπως όλα τα μαγαζιά που υπάρχουν στην πόλη. Δηλαδή ένα Ένα μαγαζί σχεδόν έτοιμο. 150-200 μέτρα ένα μαγαζί, με 60 μέτρα, 70 μέτρα μια κουζίνα. Να μπω να κάνω δουλειά. Να βάλω τα τραπέζια μου. Όταν μπήκα και είδα αυτό το χάος, ας πούμε, Πόσο, 1600 μέτρα. 1600 μέτρα. Είναι Η- η- γήπεδο ποδόσφαιρο. Η κουζίνα μας είναι 400 τετραγωνικά. Η κουζίνα μας. Καταλαβες. Έχει σπίτια εδώ, πολλά σπίτια που δεν είναι 100 αυτό σου λέω. τετραγωνικά. 100 τετραγωνικά. Και μετά μπήκαμε στη διαδικασία να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πολύ σοβαρά, να έρθουμε σε επαφή με την εταιρεία. Είχαμε πολλά προβλήματα με την εταιρεία του τύπου ότι θέλαμε να διαπραγματευτούμε ένα ενοίκιο που να μπορούμε να το απεξέλθουμε. Η εταιρεία ήταν πολύ ψηλά, τελικά τα βρήκαμε, μπήκαμε, ξεκινήσαμε 6 μήνες να το φτιάχνουμε, το φτιάξαμε, να είναι καλά ο Αλεκάρας. Ο Αλέκου. Το Ο φτιάξαμε. Αλέκου έμενε εδώ πόσο καιρό, Ναι, ήμασταν. 8 μήνες. Όχι, πιο λίγο, αλλά 3 μήνες ήταν σίγουρα εδώ. Το φτιάξαμε, το ετοιμάσαμε και ξεκινήσαμε. Σκέψου ότι ενώ ξεκινήσαμε Σεπτέμβριο να το φτιάχνουμε του 22, ήμασταν έτοιμοι το Φεβρουάριο του 22 και για ένα μήνα περίπου κάναμε δοκιμές. Γιατί ήταν, θυμάμαι, λίγο πιο μετά την πανδημία, ξέρεις Μετά, όλο ακριβώς αυτά. μετά. Άκου, κάναμε ένα μήνα περίπου δοκιμές. Τι εννοώ δοκιμές? Το μαγαζί ήταν έτοιμο να λειτουργήσει κανονικά για τον κόσμο. Δεν ανοίγαμε όμως. Και κάναμε δοκιμές. Φώναζα εγώ φίλους, καλούσα φίλους, 3, 4, 5 παρέες κάθε βράδυ. Ψήναμε, μαγειρεύαμε. Ήταν όλο το προσωπικό εκεί. Ναι, για... Ψήναμε, μαγειρεύαμε, ετοιμάζαμε να σερβίρουμε για να πάρουμε σιγά σιγά τα πατήματά μας στον χώρο. Να μην ξεκινήσουμε μια μέρα ξαφνικά και ό,τι βρέξει has κατεβάσει. ένα Θέλαμε- αγώνα χωρίς προπόνηση. Μπράβο. Θέλαμε λοιπόν να ετοιμαστούμε. Ένα μήνα ετοιμαζόμασταν. Τη μέρα που ανοίξαμε λοιπόν, εγώ δεν έχω φάει τόσο ξύλο ποτέ στη ζωή μου. Τέτοιο πράγμα δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Άνοιξαν οι πόρτες και έμπαινε κόσμος. Επί 3-4 ώρες έμπαινε μόνο κόσμος. Ενώ είχαμε 250 καρέκλες, είχαμε 800-900 άτομα. Όρθιους. Τρώγανε πάνω στο χέρι. Οι μισοί και παραπάνω δεν φάγανε ποτέ. Οι γονείς μου δεν φάγανε. Κάποιοι φάγανε μετά από 4 ώρες. Κάποιοι, τι να σου πω, τέτοιο πράγμα δεν έχω ξαναζήσει ποτέ στη ζωή μου. Τόσο άσχημα τα πράγματα δεν έχουν πάει ποτέ σε εστιατόριο. Σε κανενός. Όχι σε εμάς, σε κανενός. Το βράδυ λοιπόν μάζεψα τα παιδιά όλα και τους λέω. Κύριοι, ζήσαμε τη χειρότερη μέρα. Δεν υπάρχει πιο κάτω. Από εδώ και πέρα θα έχει μόνο προς τα πάνω. Δεν υπήρχε περίπτωση να περάσουμε χειρότερα. Και όντως, μέρα με την ημέρα,
βελτιωνόμασταν, διορθώναμε τα λάθη μας και φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα. Λογικό δεν είναι, Στέφανο? Σκέψου ότι το λέω είναι λογικό και το περίμενα και προσπάθησα. Έκανα 1 μήνα δοκιμές. Προσπάθησα. Δεν το άφησα στην τύχη. Είναι λογικό. Αλλά τέτοια αγάπη και τέτοια αγκαλιά από τον κόσμο της Αθήνας δεν την περίμενα ούτε εγώ. Ναι. Λέει, δεν υπάρχει αυτό που έζησα, αυτό που ζω. Δεν υπάρχει. Ανοίξανε την αγκαλιά τους οι άνθρωποι και μας αγαπήσανε, λες και έχουμε γεννηθεί εδώ. Λες και ήμασταν όλα αυτά τα χρόνια στην Αθήνα. Γιατί δεν είμαστε από την Αθήνα, είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Κατάλαβες. Μας αγκαλιάσανε, λες και ήμασταν παιδιά τους. Δεν μπορώ να το ξεχνάω αυτό. Πρέπει να το λέω συνέχεια. Αισθάνομαι ότι πρέπει να το λέω συνέχεια. Τέτοια αγάπη δεν εισέπραξα ποτέ. Ούτε στην πόλη μου. Αλλά Στέφανο, κοίτα τώρα εσύ. Εσύ το λέει εγώ που είμαι Θεσσαλονικιός, με αγκαλιάζεσαι στην Αθήνα. Εμείς υποτίθεται ότι είμαστε από Αθήνα. Είμαστε οι Βραζιλιάνοι από Αθήνα. Κάθε φορά που εμείς πήγαμε στο εστιατόριο σου, εγώ κοιμήθηκα στο κρεβάτι του παιδί σου. Το κατάλαβες. Ναι. Για ποιο λόγο? Επειδή εσύ με αγκάλιαζε. Και αυτό είναι ντύνο και λαβή η ζωή. Υπάρχει ένα εκεί πάνω που ελέγχει όλα αυτά. Εσύ μου έβαλε στο σπίτι σου, εγώ κοιμήθηκα στο κρεβάτι του Ντάνη, έβγαλε τον Ντάνη, θα κοιμηθεί σήμερα με την αδελφή σου ή στο σαλόνι. Σήμερα εντός θα κοιμηθεί ο Μαρσέλο. Μου έφερε κοκακόλα, μου έβαλε να κάνω μπάνιο, μου έβαλε ρούχα, μου έβαλε κτλ. Στο σπίτι σου. Πώς λέγεται αυτό? Ναι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο και με συγκινείς που το θυμάσαι. Εσύ εισπράκτει αυτά τα πράγματα που έχει... Ό,τι δίνεις παίρνεις. Αυτό μόνο. Εσύ νομίζεις ότι εγώ θα το ξεχάσω? Δεν περίμενα να το θυμάσαι. Αλλά αυτή είναι η ζωή. Οι άνθρωποι παίρνουν αυτά που έχουν... Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Πριν 10 χρόνια, 20 χρόνια, εγώ μερικές φορές βρίσκω φίλους μου μετά από 10 χρόνια και με βοηθάνε και μου λένε, θυμάσαι όταν εσύ με βοήθησε εκεί. Όχι, γιατί αυτός που βοηθάει ξεχνάει. Ναι, έχεις δίκιο. Ξεχνάει. Έχεις δίκιο. Καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, έτσι έγιναν τα πράγματα και σήμερα... 3 χρόνια μαγαζί. Ούτε 3. Το Μάρτιο κλείνουμε 3 χρόνια. Ζούμε την απόλυτη επιτυχία. Και ξέρεις, Κλέη, η επιτυχία ανήκει σε όλους. Εγώ μπορεί να φαίνομαι μπροστά, αλλά δεν είμαι τίποτα χωρίς όλη μου την ομάδα. Ναι. Εκεί, αυτοί που είναι πίσω εκεί, στη κουζίνα, στη λάτζα, η επιτυχία λοιπόν ανήκει σε όλους. Την αποτυχία θα την εισπράξω εγώ. Αυτό είναι το ρίσκο το δικό μου. Την αποτυχία θα την πάρω μόνος μου. Αλλά η επιτυχία πρέπει να μοιραστεί παντού. Από τον τελευταίο μέχρι τον πρώτο. Αλλά και είναι η πραγματικότητα. Ναι. Δηλαδή, όταν εσύ κάνει όλα αυτά, όλο το εφέ, φέρνει το καλύτερο, το μπάνιο σου είναι καταπληκτικό, το τουαλέτα, το έτσι, το αλλιώς. Αλλά όταν έρχεται μία σαλάτα στο πελάτης, καλοφτιαγμένη, και ο πελάτης κάνει έτσι και λέει, πω, τι είναι αυτό? Και το έχει φτιάξει μία κυριούλα έτσι που είναι εκεί στο τρίτο όροφο μπροστά κάτω, που την καθάριζε καλά, που την έβαλε την αγάπη της και τις γνώσεις της εκεί να φτιάξει. Δεν την βλέπει κανένας, πότε έρχεται, πότε φεύγει. Τότε αυτή η κυρία έχει ένα μέρος σε αυτό. Εσύ σίγουρα είσαι ο καπετάνιο που πρέπει να ελέγχει όλο, δηλαδή καυγά σε εστιατόριο, αυτός το ξέρει πριν από μένα. Η καυγά σάλα με κουζίνα είναι ασταμάτητη. Και εσύ πρέπει να είσαι ο διαιτητής, όχι τώρα, σε λίγο, αυτό. Πυροσβέστης, ναι. Πυροσβέστης, αλλά μετά είναι εκεί στο πελάτης και «Γεια σας, τι κάνετε» και να του πει, αλλά έχει μαλώσει με 5 άτομα εκεί από πίσω. Έχει τύχει μαζί σου τόσα χρόνια, δηλαδή να συνεργαστείς με κάποιον, λένε ό,τι είναι, ή να δουλεύει στη σάλα ή να δουλεύει μέσα και να λες αυτόν δεν μπορώ να χάσω με τίποτα αυτόν εδώ γιατί είναι κορυφή, ξέρεις. Δηλαδή, ή πιστεύεις ότι όλοι είναι
πώς να σου πω, όταν μπορείς να τον αλλάξεις και να βάλεις άλλον στη θέση του. Όχι. Για μένα όλα τα παιδιά, για μένα, είναι προσωπικότητες και είναι αναντικατάστατα. Βέβαια, η ζωή μας δείχνει ότι δεν υπάρχει κανένας αναντικατάστατος. Αλλά σαν φιλοσοφία, σαν Στέφανος, όταν συνεργαζόμαστε εμείς, εγώ από την πλευρά μου δεν θα σε διώξω ποτέ. Σε θεωρώ κομμάτι του συνόλου, οικογένεια. Δεν έτυχε να μαλώσεις με τη γυναίκα σου, με το παιδί σου, αλλά είσαι οικογένεια. Την άλλη μέρα όλα καλά. Έτσι μπορεί να λογοφέρουμε κι εμείς. Αλλά την άλλη μέρα όλα καλά. Λοιπόν, για μένα είμαστε οικογένεια. Δεν θεωρώ ποτέ ότι θα φτάσουμε στο σημείο να φύγει κάποιος. Θεωρώ βάση τη συνεργασία μας. Ποτέ δεν σκέφτηκα ούτε να φύγει, ούτε ότι είναι απαραίτητος. Από τη στιγμή που είναι κοντά μας, θεωρώ ότι είναι απαραίτητος. Ναι. Πρόσεξε όμως, θα σου πω κάτι. Τις περισσότερες φορές, αυτόν που δεν κάνει, τον αποβάλλει το σύστημα από μόνο του. Ναι, αυτό είναι η αλήθεια. Και στην παρέα. Ναι. Όταν κάποιος λέει διώξει αυτό, θα φύγει μόνος του. Ναι. Το σύστημα, γιατί δεν ανοίγει σε εμάς. Δεν ανοίγει σε εμάς. Στο Δηλαδή, χώρο αυτό. η ίδια το σύστημα όταν θα φύγει μόνος του. Ναι. Αλλά Δεν μπορεί να μπει ποτέ στην ομάδα. Ποτέ. Ποτέ. Θα είναι πάντα θα είναι η ομάδα και αυτός. Οπότε θα φύγει μόνος του. έχει απόλυτο δίκιο, γιατί ας πούμε έκανε μια κίνηση να φύγει από την Αθήνα, από Σαλονίκη να έρθει στην Αθήνα. Πώς μπορώ να κάνω μια τέτοια κίνηση εάν εγώ δεν έχω ένα άτομο που εγώ το ξέρω ότι θα φροντίζει το εστιατόριο της Θεσσαλονίκης σαν να είναι δικό του. Ναι, βέβαια. Χωρίς το γέννης. Παράλληλα, πρόσεξε να δεις. Ο αδερφός μου είναι αίμα μου, είναι αδερφός μου. Είναι από μωρό παιδί δίπλα μου. Του έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Έχει αναλάβει τα πάντα. Κοντά στο Γιάννη όμως έχω και άλλα 4, 5, 6, 7 άτομα τα οποία είναι 20 χρόνια μαζί μας, κλαίει. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Νομίζεις είναι εύκολο να συναντήσεις ανθρώπους να είναι 20 χρόνια μαζί σου. Πολύ δύσκολο. Να έχουν φέρει τη ζωή τους παράλληλα στη δική σου ζωή. Και να ζουν μαζί σου. Και να δουλεύουν μαζί. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι τρέχουν στη Θεσσαλονίκη. Πρόσεξε να δεις. Αυτοί οι άνθρωποι, ο Ρέστης, τα κορίτσια μέσα στην κουζίνα, όλοι τρέχουν στη Θεσσαλονίκη. Είμαι ήσυχος. Από εκεί είναι όλα οκ. Θέλω να σταθώ και στο εξής. Υπάρχουν και άλλοι 15 άνθρωποι όμως, οι οποίοι άφησαν τη ζωή τους στη Θεσσαλονίκη και με ακολούθησαν στην Αθήνα. Όλοι είχαν κάτι να κάνουν. Όλοι είχαν τις δουλειές τους. Όλοι. Κι όμως σταμάτησαν από εκεί που δουλεύαν και πίστεψαν σε αυτό που πάμε να κάνουμε στην Αθήνα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σου λέω. Ναι. Τον επάνω όροφο του καταστήματος τον έχω κάνει δωμάτια και μένουν όλοι εκεί. Ναι, όλοι εκεί. Όλοι μένουμε στον ίδιο χώρο. Αυτό ήταν το καλό του 1600 μέτρα. Ναι, ωραίο αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, κάτι πιο προσωπικό τώρα. Αυτό το άνοιγμα, πώς σου έχει πειράζει στην οικογένεια, ας πούμε, η Νούλα δέχτηκε τα δύο παιδιά, γιατί τώρα το αγαπημένο του στον πατέρα, ας πούμε, τη μικρή, εγώ το ξέρω ότι συνεχίζει να πάει σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Είναι πήγαινε σε αυτοκίνητο, είναι πήγαινε σε αεροπλάνο, είναι πήγαινε, τους έβαλε άλλο ένα πρόβλημα στη ζωή τους, ναι. Που δεν είναι πρόβλημα. Εάν η οικογένεια είναι ενωμένα, όπως αυτά που λέγαμε πριν, θα βρούνε τρόπο για να πάνε παραπέρα και να σε βοηθήσουν. Είμαι της φιλοσοφίας ότι αν δεν υπάρχει αγάπη στην οικογένεια και κοινή πορεία, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ο πιο πετυχημένος άνθρωπος του πλανήτη να είσαι, αν ανοίγεις την πόρτα να πας σπίτι σου και αντιμετωπίσεις γκρίνια ή μούτρα, δεν πας πουθενά. Να δουλεύεις 15 ώρες τη μέρα. Αν όταν πας σπίτι και ανοίξεις την πόρτα δεις χαμόγελο, είναι σαν να μην δούλεψες καθόλου. Εγώ λοιπόν από την οικογένειά μου όλοι, πρώτα από τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου,
έχω τόσο αφοσίωση και τόσο εμπιστοσύνη προς το πρόσωπο, έχουν τόσο εμπιστοσύνη προς το πρόσωπό μου, που ό,τι κάνουμε το κάνουμε μαζί. Όλα αυτά είναι από κοινού αποφάσεις. Στο γιο μου δεν έχω πει τίποτα ποτέ για το τι θα κάνει. Κι όμως είναι μαζί μου ένα και ένα. Η γυναίκα μου, μαζί είμαστε, προχωράμε. Η κόρη μου, το ίδιο. Η ταλαιπωρία, να ξέρεις, στη γυναίκα μου και στην κόρη μου και στο γιο μου, είναι τρομερή. Έρχονται Παρασκευή, μεσημέρι στην Αθήνα και φεύγουν Κυριακή βράδυ, γιατί η μικρή πάει σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη είναι εκεί. Και στο μαγαζί της Θεσσαλονίκης και στο σπίτι και στο σχολείο και παντού. Και τριήμερα είναι εδώ μαζί μου. Έχει 3 χρόνια τώρα που είμαστε έτσι. Κούραση. Είναι τρομερή κούραση. Εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω. Αλλά το κάνουν γιατί υπάρχει αυτή η κοινή πλεύση, η κοινή πορεία. Βέβαια. Είναι το μαζί. Μαζί. Βέβαια, θέλω να πω και κάτι. Δεν γίνεται μόνο να πάρεις. Πρέπει και κάτι να δώσεις. Εμείς για όλη αυτή την επιτυχία που εισπράττουμε εδώ στην Αθηνά, θα πρέπει και κάτι να δώσουμε. Και να σου πω την αλήθεια, αυτό που δίνουμε, δηλαδή την κούραση, την ταλαιπωρία, είναι για το καλό τους. Τη θεωρώ το λιγότερο που θα μπορούσαμε να δώσουμε. Αυτή η κούραση που βγαίνει είναι το λιγότερο που θα μπορούσαμε να δώσουμε σαν οικογένεια για να εισπράξουμε αυτή την επιτυχία. Θα μπορούσαμε να δώσουμε άλλα πράγματα, πιο άσχημα. Ναι. Ενώ αυτό είναι το λιγότερο και το καταλαβαίνει και η οικογένειά μου και η γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Όλοι είμαστε μαζί, είμαστε πάρα πολύ καλά. Όχι, μπράβο σας. Δουλεύουν και αυτοί όλη μέρα. Αυτό είναι. Ήρθαμε. Γιατί κρατάει εκείνη την οικογένεια. Ναι, βέβαια. Μα δεν ήταν η γυναίκα μου από πίσω. Πώς, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Να σου πω κάτι. Θεωρώ πως ήρθα πολύ όριμος και χορτάτος στην Αθήνα. Δεν ήρθα 25-30 χρονών παιδαρέλη με τα μυαλά πάνω από το κεφάλι να θαμποθώ από την επιτυχία και να μην ξέρω πού πατάω και πού βρίσκομαι. Ήρθα πολύ όριμος, συνειδητοποιημένος, επαγγελματικά επιτυχημένος και ζω αυτό το διάστημα μια επιτυχία που την μοιράζω όπως πρέπει και στα μέλη της οικογένειάς μου και στους συνεργάτες μου όλους και σε μένα. Κρατάω αυτό που πρέπει. Δεν ξέρω πώς θα ήταν τα πράγματα αν ερχόμουν πριν από 20 χρόνια. Μπορεί να μην συνέβαινε τίποτα από όλα αυτά, να ήταν όλα αλλιώς. Είμαι πολύ ευτυχισμένος και χαρούμενος που ήρθα τώρα. Γι' αυτό σου είπα ότι, ξέρεις, πολλά χρόνια έψαχνα να πάω να ανοίξω ένα εστιατόριο και αλλού και ήρθε τώρα. Και αυτό ακόμα δεν είναι τυχαίο. Σου είπα ότι ό,τι λάθη. Γιατί έχω κάνει λάθη, έχω ξοδέψει πολλά λεφτά. Αυτό που είχα πριν, που ήταν αυτή που έχουμε περάσει όλοι σε όλο τον κόσμο, η πανδημία, σου έκανε δηλαδή να κάνεις μετά από αυτά, υπήρχε. Και πριν την πανδημία. Το μαγαζί στο Μόναχο το κάναμε το 17. Η πανδημία ήταν το 20. Η πανδημία. Το οποίο ο κόσμος έμεινε μέσα πολύ καιρό, είχε όρεξη μετά. Θα σου πω για την πανδημία. Όχι, να το νιώσω όριμο, δηλαδή δεν είναι πράγματα στη μία. Μου φαίνεται ότι ο Στέφανο δεν έκανε στη μία. Βρήκα μια ευκαιρία εκεί. Όχι ευκαιρία, απλά ήταν ένας περίοδος στα οποία ο κόσμος ήθελε να βγει. Έμενε ένα χρόνο μέσα στο σπίτι και παραπάνω. Θέλω να σου πω πως και σε όλη τη διάρκεια της πανδημίας εμείς στη Θεσσαλονίκη δεν κλείσαμε ούτε λεπτό. Δουλεύαμε delivery και takeaway. Πακέτο. Δεν κλείσαμε ούτε λεπτό. Τα παιδιά δηλαδή που δούλευαν στο εστιατόριο πριν την πανδημία, 30 άτομα. Όχι 1 και 2, 30 άτομα. Δεν κάνανε παύση ποτέ. Δούλευαν και οι 30. Γιατί ενώ δεν είχε εστιατόριο, είχε ανέβει τόσο πολύ το delivery, το takeaway, που χρειαζόταν και τα 30 άτομα. Δηλαδή από τους 18-19 σερβιτόρους, οι 10 κάνανε delivery. Πήγαιναν τα πακέτα, για να καταλάβεις. Είχαμε ένα στόλο 11 αυτοκίνητα στην πανδημία και πηγαίναμε τα delivery στο σπίτι, το πακέτο στο σπίτι. Δεν κλείσαμε ούτε μία μέρα.
Για μας ήταν πάρα πολύ επικερδής η περίοδος της πανδημίας. Δεν μας πήγε πίσω καθόλου. Έτσι που λες.